πιστεύω. Δηλαδή, ο μπαμπάς σου την έκανε για τα θυμαράκια πάνω στη βάση με την ονά σου. Και μοιάζεις. Γουστάρω κι εγώ στη μαμά με ρόπι μοιάζω. Όχι μωρέ, πού τέτοια τύχη. Τι λες, μαμά τώρα και μαμά κούλα. Εγώ που λες Ανούλα, μπορεί μιλάμε να μην έχω μία στην τσέπη, αλλά όταν τα έχω, τα ξοδεύω. Τα μαδάω, Αλλά συνήθως δεν έχω, γιατί δεν παίρνει. Γουστάρω μαμά τώρα, λατρεύω μαμά τώρα. Μαμά κούλα χάλια. Τι πια, τι όνομα είναι αυτό ρε. Δία λαχανία. Σωτία. Εντάξει, σταματάω. Αγκουρία. Γεια σου ρε Βασίλη. Τι έγινε, πήραμε θάρρος, Όχι μωρέ, εντάξει, επειδή σε πάω. Λοιπόν Βασίλη, πού είσαι? Να δεις που εμείς οι δύο θα γίνουμε πολύ κολλητοί. Άκου που σου λέω, εσύ είσαι σαν και εμένα, αλλά πώς να το πούμε ρε παιδί μου, σε μεγαλύτερη έκδοση βέβαια. Αλλά είμαστε το ίδιο πράγμα, σίγουρα. Τώρα εσύ, για να κουμαντάρεις εδώ μέσα τόσα γυναίκες, πρέπει να είσαι πολύ μάγκας. Φαίνεται τώρα αυτό. Και δεν μου λες, απογκούμενες, καλά φαντάζομαι. Το καλύτερα. Φίλοι δεν είμαστε. Μεταξύ μας, πες τι έγινε. Βρήκες καμιά ζώρικη? Θέλει. Εσένα. Εσύ και γαμώ τους άντρες τώρα, ηλίθια. Έχει πολύ καιρό αυτή η ιστορία. Τι κάνεις? Όχι τι κάνεις, εννοώ τι κάνεις από το άλλο. Και εκεί ξέρα έλα, γιατί δεν σου πάει σε ένα ή κατοίκον χειρονακτική εργασία. Όλο και κάποια πρέπει να σέρνεις τώρα, εντάξει. Και δεν μου λες, την έχει δει η ζώρικη. Αλλά τι λέω, άμα την έχει δει, δεν θα σου κάνει τη ζώρικη, θα έχει πέσει άμα. Έτσι είναι. Λοιπόν, άκου. Θα πάρεις αυτήν την. Πώς την είπα? Θα πάρεις αυτή την πίτσα και θα την εμφανίσεις στη δικιά σου. Την περίεργη. Αυτό ήταν. Θα πάτη τρέλα μιλάμε. Κι εγώ αλλιώς την περίμενα, παιδί μου. Δηλαδή δεν ξέρω έτσι πιο. Θα παρεμίσω. Ναι, κι εγώ. Ναι, και εσύ τι? Θέλω να ξαπλώσω παρέα. Αποκλείεται. Έλα, ρε Ανούλα. Δεν το πιστεύω. Ποια είναι αυτή? Είπαμε λάτρες. Δεν είναι καλύτερη από σένα, αλλά αυτή με αφήνει και παίζω μαζί της. Ενώ εσύ.